Λοιπόν, ο Κώστας έκανε λάθος check-in, έκανε για όταν γυρίσουμε. Οπότε τρέχαμε πανικόβλητοι. Πήγαμε στην πύλη και μας λένε δεν είναι αυτά τα εισιτήρια, που τα είχε στο κινητό δηλαδή. Και έπρεπε να γυρίσουμε πίσω να πάρουμε τα boarding pass. Στο κανάλι μας. Θέλω να ακούγομαι μικρόφωνο, δεν έχουμε τόσο ωραία στα τεχνικά. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην Τουρκία, οπότε θα είναι vlogάκι τουρκικό. Εν τω μεταξύ δεν ξέρετε ότι ο Κώστας να μιλάει τουρκικά. Tamam kebap geldi. Ναι. Kebap yardımcı. Θα σας ακούσω άνθρωπος και θα νομίζω ότι κορεδεύω. Φτάσαμε πριν από λίγο, πολύ γρήγορη πτήση, τύπου 40 λεπτά ήταν. Ήταν έκπληξη του Κώστα. Πάμε στο ξενοδοχείο, ήρθε τώρα να μας πάρει εδώ το βαν, ομαλή πτήση και θα ξανανοίξω όταν φτάσουμε στο ξενοδοχείο να σου δείξω και το δωμάτιο. Η Σύμφωνα λένε τα χέρια της. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στο δωμάτιο, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω είναι τύπου τουρκικό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Πραγματικά αυτό ήθελα. Όταν πηγαίνω σε μια χώρα θέλω να βλέπω το κάτι το άλλο. Όχι το interior design, αυτό το κλασικό που υπάρχει, παιδί μου. Δηλαδή, αυτό ακριβώς. Κοίτα εδώ. Κάτσε θα γυρίσω και την κάμερα να δεις. Έχω πάθει σοκ, μου αρέσει πάρα πολύ. Και ο καναπές. Γιατί το κλασικό το design, παιδί μου, το έχεις παντού. Θες να δεις κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι τηλεόραση. Καθρέφτης, παύλα τηλεόραση. Απίστευτο. Έχω εντυπωσιαστεί με το δωμάτιο πάρα πολύ. Εδώ έχουν και κάτι, έχουν και ένα πάπυρο, θα το διαβάσουμε. Με κάποια γλυκάκια. Μεταξύ, η εξυπηρέτηση του ξενοδοχείου δεν υπήρχε. Πήραμε μια σαλάτα με κοτόπουλο, η οποία κόστησε 3 ευρώ και μου λέει ο Κώστας, όχι, φαντάζομαι, λέει την κοτόπουλο είναι αυτό. Ο Κώστας έχει πάει ένα παρτέρι. Πώς θα λέει παρτέρι αυτό? Ψωμιά. Δεν έχει φάει τίποτα, δεν έχει ακουμπήσει, δεν του αρέσει τίποτα. Λέει το κοτόπουλο είχε γεύση, πάντως σίγουρα έχει κότα. Αυτό εδώ. Ναι. Που δεν το ακουμπάω. Έφαγε ένα στη μύτη του κουταλιού. Σαν να τρώγα λάστιχο, κάτι. Καμένη σόλα. Έχω διαλέξει αυτό το πιάτο μόνο και μόνο για να μην πάω με τη safe επιλογή να πάρουμε κανένα και να είμαι σίγουρη ότι θα μ' αρέσουν. Όπως ο Κώστας, δεν θα το διακινδύναμε με τίποτα. Γιατί έχει φάει μόνο ψωμί και έχει πιει μπύρα. Παρά τα αυτά, κάτσε να δοκιμάσουμε γιατί και το κοτόπουλο και φαίνονταν στην όψη, αλλά στη σαλάτα που είχε δεν καταλαβαίνει τη γεύση. Και ψιλοφοβάμαι να το δοκιμάσω. Τα μακαρόνια είναι ωραία. Πάρα πολύ. Αυτό μου μυρίζει πιο πολύ για χοιρινό και το ρώτησα αν έχει χοιρινό και μου είπε όχι. Ωραίο είναι. Ξέρεις με τι μοιάζει πολύ αυτό? Καταρχάς είναι στεγνό, θέλει μια σάλτσα. Μοιάζει πολύ με τα κεμπάπ που τρώμε στην Ελλάδα. Τα κεμπάπ. Να αποκλείεται, δεν το πάντα. Τα κεμπάπ τρώω 3-4. Τι κάνει ο Κώστας δεν μπορείτε να καταλάβετε. Δεν έχει τα hits του. Εδώ δεν έχουν γενικά. Ψάχνουμε και ξαναψάχνουμε. Και τώρα ήθελε να κοιμηθεί με τη μικρή και μου λέει: βγες τέλος πάντων να ρωτήσει. Άκου τι μου είπε να ρωτήσω. Α, δεν σας έχω και το άλλο, δεν έχουμε και μετρητά. Μου λέει: μπορεί να πληρώσουμε μετρητά, γιατί θέλουμε μετρητά, για να μας τα κρατήσει μέσα από την κάρτα. Που αυτό προφανώς και δεν γίνεται. Εγώ μόνη μου εδώ στο δρόμο φοβάμαι να περπατήσω. Δηλαδή πήγα να κάνω την κίνηση, αλλά φοβάμαι, δεν μπορώ να. Μου λέει: α πούμε, κύριε, είναι 3 λεπτά με τα πόδια. Άστο, καλύτερα όχι. Φίλοι, μόλις τελείωσα θεραπεία, τουρκικό παραδοσιακό μασάζ μέσα στο χαμάμ, που είναι πολύ γνωστό εδώ στην Τουρκία. Δεν το είχα δοκιμάσει ποτέ ξανά. Δεν υπάρχει. Φαντάζομαι ότι με πήρε ύπνος και μου φώνησε και πάλι. Μαντάμ. Καλά, είμαι και κουρασμένη, αλλά ήταν υπέροχο. Πάτα λίγο να δεις, άμα δεν το έχεις ξανακούσει. Έκανα και σάουνα. Δεν υπάρχει. Ένα όνειρο. Σήμερα θα κοιμηθώ φανταστικά. Γιατί δεν κάνω στην Αθήνα μασάζ που είναι τσάβα και κάνω πάντα διακοπές? Ήρθαμε από το σπα του ξενοδοχείου, είχαμε πάει για μπάνιο στην πισίνα με τη Σία. Να σου πω ότι το προηγούμενο 3ωρο απλά ψάχναμε χίτς για τον Κώστα, γιατί εδώ στην Τουρκία απαγορεύονται. Οπότε αν έρθει κάποιο στο ταξίδι και καπνίζει τα συγκεκριμένα, να το ξέρει. Μου λέει ο Κώστας στην ταξίδι δεν του άρεσε το φαγητό του μεσημέρι και δεν βρίσκει χίτ. Μου λέει: μου είχε τα πρώτα πλάνα να φύγω πίσω. Βρήκαμε τέλος πάντων. Ξυπνήσαμε το πρωί, κοιμηθήκαμε και πολύ νωρίς χθες, 11 η ώρα, σε εσάς 10. Φάγαμε πρωινό, πολύ ωραίο. Και τώρα ετοιμαστήκαμε και πάμε βόλτα στην Κωνσταντινούπολη. Ξεκινάμε από το λιμάνι του Γαλατά. Πάμε να δούμε το Βόσπορο. Η Κωνσταντινούπολη έχει πάρα πολλούς γλάρους. Εγώ μια χαρά το βλέπω το φρέντο εσπρέσο. Με χρυσό καλαμάκι κιόλας. Κοίτα, μην κάνεις ρητίδες. Δοκίμασε πρώτα για να ξέρεις. Έλα, έχουμε και unboxing από τουρκικό φαρμακείο. Παναντόλ, έξτρα. Ένα πολύ ωραίο ροζ μπιμπερό. Καινούργιες πιπίλες που φωσφορίζουν γιατί τις βγάλουμε κάθε μέρα. Και η γραμματιλάκια. Συν ένα γάλα.
εδώ τη Hip. Τώρα θα μας πει και οι τιμές για ένα καπουτσίνο, ένα wannabe french espresso brew καλύτερα. Στην αρχή το έφερα μεγάλα κιόλας. Και ένα χυμό. Α, και ένα νεράκι. 473 λίρες, πόσο είναι? 14 ευρώ. Οπότε ακριβώς σαν την Ελλάδα. Εδώ ακριβώς είναι σαν το εκπτωτικό χωριό στα Σπάτα, το River West. Ίδιο ακριβώς. Ρε, μας έχουν κλείψει το design. Λοιπόν, πάμε να βρούμε ένα ATM. Δεν μιλάει κανένα αγγλικά εννοείται. Το λένε ATM. Μας εξηγούσαν στα τουρκικά. Η Σία έχει τρελαθεί με αυτά τα αυτοκίνητα. Τρελαίνεται, της αρέσουν πάρα πολύ πραγματικά. Και είναι πραγματικά βολικό. Πώς λέγεται, αυτό λέγεται Grand Bazaar. Καλά, εκθαμβωτικό, έτσι. Αγχώνεσαι για το τι είναι αληθινό τελικά εκεί έξω με αυτά που έχω δει εδώ. Λοιπόν, μέσα στην αγορά που γινόταν ο πανικός του πανικού, έχει μέσα το εστιατόριο του Νουρσέ. Και τώρα πάμε πάνω. Είναι τεράστιο μεταξύ. Είδα ένα άγαλμα του Νουρσέ και λέω, αχ, νάτος, εδώ είναι. Λοιπόν, παραγγέλνουμε τώρα εδώ στο εστιατόριο του Νουρσέτ. Αρχίζω να ακούγομαι και ο Κώστας τους έχει πει ίσα με 150 φορές well done το φαγητό, έτσι. Well done το πήγες. Και κάποια στιγμή ναι, κύριε. Που τον έχω περάσει και καθυστερημένα. Δεν έχω καταλάβει αν το εστιατόριο είναι μέσα σε κάποιο ναό. Και θα δοκιμάσουμε τώρα αυτή η σαλάτα τι είναι. Έχει μήλο, πράσινο βλέπω. Το τυρί αυτό. Goat cheese. Αρκετά ξινή. Αυτή η σαλάτα είναι αυτό εδώ, δηλαδή δεν ξέρω καν ποια ήταν στο κατάλογο, γιατί κατάλογο δεν έχει χειροπιαστό. Goat salad. Έχει σταφίδα, τυρί, όλα αυτά που δεν τρώω. Λοιπόν, εμείς δεν μπορούμε να φάμε ομά, περίεργα, τέτοια πράγματα με τίποτα. Σας είπα πόσες φορές το τόνισε ο Κώστας. Να σας πω ότι ο Κώστας έχει ξανάρθει στο συγκεκριμένο εστιατόριο και έχει πάρει αυτές τις γκουρμεδιές και μου λέει πάρε ένα μπέργκερ. Γιατί μου λέει πάλι νηστική θα μείνεις. Γιατί εγώ δεν λέγω πάντα τις γκουρμεδιές αυτά περίεργα. Και τώρα τρώω το δικό του. Το μπέργκερ πολύ ωραίο, αλλά είναι πέτρο. Δηλαδή πόσο χάλια να πάει. Απλά ένα παράπονο. Σερβίρεις μαγιονέζα και κέτσαπ σε. Όλα τα χρόνια που βλέπω βιντεάκια, από τη Μύκονο συνήθως τα βλέπω βέβαια, με του Νουρσέτ, το ακούσατε. Αυτό το γλυκό πάντα ήθελα να το δοκιμάσω, οπότε περίμενα όλη μου τη ζωή γι' αυτό. Είναι πολύ ωραίο. Είναι εκπληκτικό, ίδιο με οποιοδήποτε μπακλαβά. Κοιτάξτε τι έχει κάνει η Ρασία. Εδώ, έχει βγάλει τα πάντα από το mini bar. Γκρινιάζει κιόλας και της λέω πάμε για μπάνιο. Λοιπόν, έχουμε φτάσει. Εδώ είναι η Αγία Σοφιά. Στα περισσότερα βίντεο θα κλείνει τον ήχο γιατί ο Κώστας όλο κάτι λέει. Αχ, δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Να βάλω εδώ τον ήχο τώρα αυτά που λες για τους Τούρκους. Ναι, δεν τους χωνεύω, κακό είναι. Δεν τους χωνεύω, Έλληνα. Τι να κάνω. Το ξαναλέει. Περιμένω στην ουρά για να πάρω εισιτήρια τώρα για την Αγία Σοφιά. Και το αγαπημένο μου πράγμα από τα ταξίδια γενικότερα είναι να παρατηρώ τον κόσμο. Πώς συμπεριφέρονται, πόσο διαφορετικό μπορεί να είναι από εμάς. Κάθομαι ακόμα και σκέφτομαι τι μπορεί οι ίδιοι να σκέφτονται. Λοιπόν, εγώ πήρα ένα caramel macchiato, πολύ ωραίο. Και ο Κώστας πήρε ένα french espresso. Και πήγε να πει στον άνθρωπο περίπου πώς θα το φτιάξει και λέει α, ξέρω. Να σου πω κάτι, αν πηγαίναμε σε άλλη χώρα να φτιάχναμε καφέ, φρέντο εσπρέσο κανονικό, πλούσιοι θα ήμασταν. Το δικό μου με την καραμέλα είναι τέλειο. Μαζόμαστε να πούμε στην Αγία Σοφιά, οπότε έβαλα και το μαντίλι μου. Βέβαια μου πείτε και με κουκούλα καλά θα ήταν. Βάλαμε το καρότσι μαζί γιατί απαγορεύεται να είναι ανοιχτό. Κάτω κατεβαίνεις, αν θέλεις να προσευχηθείς. Πρέπει να βάλεις τα παπούτσια σου και μάλλον να γονατείς και να προσευχηθείς. Τώρα ακριβώς δεν ξέρουμε, ρωτήσαμε εμείς αν μπορούμε να πάμε κάτω και μας είπε ότι μόνο αν προσευχηθείτε. Φαντάζομαι ότι όλοι αυτοί εδώ πέρα που βγάζουν φωτογραφίες είπαν απλά ότι θέλουν να προσευχηθούν. Μπορεί βέβαια να είναι και αυτή η θρησκεία τους. Ώρα να κάνω update. Από πότε έχω να κάνω update, Κώστα? Από την Αγία Σοφιά. Γυρίσαμε πίσω. Πήγαμε για μπάνιο πάλι στο ξενοδοχείο. Τώρα είμαστε έξω για φαγητό. Τώρα η μικρή εδώ κοιμάται. Και έχουμε έρθει σε ένα φανταστικό μαγαζί. Πάλι στο λιμάνι, στο Γαλατά Port. Για κρασάκι και έτσι συνοδευτικά. Γιατί έχουμε φάει το μεσημέρι, παραγγείλαμε στο δωμάτιο.
μεταξύ εδώ πολύ μαλλί μιλάμε, έτσι. Έχει έρθει πολύ κόσμο για να βάλει μαλλιά. Λόγω σε άμυνα το ξέρει. Εδώ τώρα γυρίζουμε Ελλάδα, μπορεί κάποιο και ελληνικά. Και οι άλλοι μην ασχοληθεί, ασχολείται με τα μαλλιά μα. Να, ο Κώστας, ας πούμε, ήρθε και έκανε facelift. Θα σου λέει ότι έχω κάνει. Εσύ κοιμάται σε ένα κομμάτι ζυμαριού. Έτσι έχει χυθεί. Λοιπόν, κλείνω εδώ αυτό το vlogάκι. Ελπίζω να σου άρεσε. Θα τα ξαναπούμε σίγουρα σύντομα στο επόμενο. Οπότε θα μας κάνεις ένα like. Και εννοείται εγγραφή στο κανάλι γιατί είναι και πολύ καινούριο. Θα μας δείξεις την αγάπη σου. Φιλάκια πολλά, σε ευχαριστώ πολύ.